Σοκ είναι στα καλά του. Ο Ανδρουλάκης είναι για να είναι αρχηγός. Επειδή το είχε αποφασίσει αυτός και 5 κομματικοί φίλοι του. Δεν το καταλαβαίνει. Δεν το νιώθει. Δεν το βλέπει. Δεν έπρεπε να έχει κάνει κάτι. Τι θέλουν. Η Νέα Δημοκρατία θέλει τη διάσπαση του Πασόκ. Να φύγουν όσοι να φύγουν να πάνε στη Νέα Δημοκρατία. Και βγαίνει ο Δούκας και λέει ότι πρέπει να συνεννοηθούμε τι είμαστε. Είμαστε στην κεντροαριστερά, είμαστε αυτοί που καθόμαστε στο χόλ της δεξιάς και περιμένουμε να μας χώσει, να γίνουμε Φλωρίδιδες, Χρυσοχοΐδιδες και Πιερακάκηδες. Και Διαμαντοπούλου που φαίνεται ότι... Λάρτζ είστε, λίγους είπατε. Γιατί ο Σαμαράς λέει ότι είναι περίπου τα 2/3 της κυβέρνησης πια Πασόκ. Ναι, πρώην Πασόκ. Δηλαδή έχουν φύγει αυτοί, είναι ήδη οι μηχανές εκεί και περιμένουν να κατασταθεί το κόμμα να πάει εκεί. Και βάζει ένα φρένο ο Δούκας και λέει η κυρία Διαμαντοπούλου ότι είναι γελιότητα αυτό. Δηλαδή να μείνουμε και με την αμφισβήτηση τι είναι το Πασόκ, τι κόμμα είναι. Επειδή ξεχνάει η κυρία Διαμαντοπούλου ότι συνεργάστηκε με τη Νέα Δημοκρατία και έφτασε στο 4%. Και ότι αν συνεχίσει να το λέει αυτό θα πάει ακόμα παρακάτω.